Λοιπόν, έλα. Λοιπόν, αποφασίσαμε τώρα να πάρουμε πιπέρι στο στόμα μας. Ένα τέτοιο φακελάκι. Βλέπεις όσο το κεφάλι του αργύρι. Έχει άσχημη. Μα το φαγεις όλα. Πάρε άλλο. Έλα, το φαγες. Δεν το έφαγα, αφήνει μου μόνο. Έχει άσχημη γεύση. Λοιπόν, πάμε. Ένα, δύο. Έχει άσχημη γεύση. Δεν πειράζει, έλα. Και θα το κρατάμε, θα το κρατάμε στο στόμα μας. Πόσα δευτερόλεπτα. 30. Πήγαινε ποτέ εσύ. Λοιπόν, έλα. Ένα, δύο, τρία. Oh, yes! Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, Για τα κοκκίνη. εννέα, δέκα, δέκα, δώδεκα, δεκατρία, δεκατέσσερα, δεκαπέντε, δεκαέξι, δεκαοκτώ, εννέα, 20, 21, 22. Καλά, μπορώ και 5 λεπτά. 5, 6, 7, 8, 9, 30. Μαλάκα, έχω 30. Εγώ είμαι άντρα. Αυτό, τώρα μπορείς να το καταπίσεις. Μαλάκα, ακόμα εκεί. Μαλάκα, εγώ καίγομαι ακόμα. Και τώρα καίγομαι πολύ. Αυτός ρε που έφαγε. Λοιπόν, τώρα θα φάμε το αλάτι. Λοιπόν, τώρα θα φάμε αλάτι, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, Εγώ θα πάω άλλο το πίπερο. αλλά το πίπερο, δεν πειράζει τώρα. Λοιπόν, πάμε. Να πιούμε την τελευταία μας δουλειά, μπράβο μας. Να ρευτούμε ακριβώς. Και... Πάνε και σε πιπέρι. Να μην το σκοπό εγώ καλύτερα. Ναι, για να φέρω και εγώ κάτι αυτή τη Βλέπουμε, φαίνομαι εγώ. Εγώ φαίνομαι. Έλα, έχω τρέξει. Ναι. Φαίνομαι. Όχι, μαλακά. Τι φαίνομαι, μαλακά. Σε νερό το έβαλε ο πλάκα. Ποιος το πίνει. Όποιος θέλω. Είστε. Λοιπόν. 10 όντως. Βάλε το δικό σου. Ηρέμησε. Αυτό είναι το δικό μου. Τι να βάλω και αυτό το δικό μου. Δεν έχω μόνο. Εγώ δεν βάλω το δικό μου. Πώς θα μου δίνει να μου το πιάνω και έτσι. Το αντίτιμο του κύριου. Στήλη. Τουλάχιστον μια γουλάκια να την καταπτύσσει. Να είναι μεγάλη. Μεγάλη. Α. Μεγάλη ποτέ. Γιατί αυτό είναι ευτυχώς. Εμένα λες πως το πιπέρι έχει κάτε. Εμένα έχει πάρα πολύ πιπέρι. Εγώ την ώρα κάνω το είχα. Καλά, πείτε λίγα τι φτιάχνουμε. Λοιπόν, φτιάχνουμε αλλά το πίπερο μέσα στο νερό. Ναι, ανακάλυψε το λίγο. Αν δεν έχεις άλλο το πίπερο, πού είναι άλλο το πίπερο. Ένα πιπέρι, άλλο αλάτι. Α, ναι, αυτό το πίπερο που είναι εδώ. Λοιπόν, αλάτι. Γιατί θέλω το αλάτι στο μισό αλάτι. Ναι, γιατί έχεις... Μαλάκα, εσύ έβαλες 2 και το δικό σου έβαλες εμένα. Ανακατεύουμε. Πρώτα ένας και μετά ο άλλος. Ναι. Βάζουμε και χαρτιά μέσα. Και θα το πιέσω, δεν γίνεται. Κι όμως... Δεν γίνεται. Άμα το πιέσω στο... Καλά ρε, τι σου χαρτί, σιγά. Τέτοιο χαρτί. Έλα. Πήγε στο χεστό. Κάνουμε χαρτίδα. Μαλάκα, θα βγάλω κουράδες με... Ναι, λοιπόν, όποιος κάνει τρελή ανάμειξη και μετά πιείτε την. Κάτσε, βάλουμε... Α, πατάτα.
Τρελή ανάμειξη. αυτός έχει γλύψει ο γύρισε. Δεν σου έχω κλείψει. Καλά, εντάξει. Τολμήρι, όποιος το κάνει κερδίζει. Και το ψήφετα. Τι κερδίζει, ρε μου. Κερδίζει μια τσίχλα, δύο, με καλή γεύση. Να τι θες να φέρει. Πού μας φέρετε. Μα κρατέ καλό πάτο. Όχι, πρώτα και μετά όλοι δεν φαίνεστε. Δεν φαίνεστε καλά. Όχι όλο. Μια γουλιά το πολύ. Τι λες. Πρώτα ο Μιχάλης που έχει το εύκολο συνδυασμό. Τι εύκολο ρε μάνα. Έλα μαζί ρε βλάκα. Δεν φαίνεστε. Θα τσαφείς τώρα. Έλα πήγαινε πιο πίσω. Σήκω. Ωραία, θέλω με τα βίντεο τώρα. Ναι. Παίρνει το πρόσωπο. Ναι. Ωραία. Μια γουλιά να ακούσει το... Τώρα και θα σας πάρω τσίχλες. Περίμενε. Περίμενε. Τώρα λοιπόν, περίμενε. Έχουμε ένα μίξι κέτσαπ. Εγώ έχω βάλει και χαρτάκια. Και ο Μιχάλης έχει βάλει χαρτάκια. Αλάτι και τυφτή. Αλάτι και πιπέρι. Ναι, εγώ βάλω και λίγη σώση. Και ένα μικρό αγκουράκι. Έλα. Γκουράκι. Δεν είναι αγκουράκι. Τέτοια. Γκουράκι. Έχω λογαριασμό YouTube. YouTube. Ναι, θα το βάλει. Ναι, να το βάλουμε αυτό. Εγώ μπορώ να φτιάξω. Είναι δικό μου. Αμά μίξε το. Δεν φύγει το όλοι μέσα. Το είπε. Το είπα. Άντε. Βάλει ένα μικρό κομματάκι δίπλα. Και εγώ βάλει χαρτάκια. Και εγώ. Να πω πολύ ψυχή. Έχει ένα μάτι. Ναι, γρήγορα, τελειώνει. Τελειώνει γρήγορα. Πείτε το. Δύο. Να ακουσει το μπλου. Έλα. Και μάθουλα εσένα. Βάλα το κουκουζί. Έλα, έτσι το κρατώ. Λοιπόν, έλα. 1, 2, 3. Πολύ. Το μάτι μου είναι σαν εγώ. Κάποιος το πει όλο. Τώρα και δεν μπορώ να χειρώ. Ήρθε μια πουλιά και μετά πιο πολύ και αφήνω. Αλλά να μου κοιμεί το χάκι στο λαιμό. Για το χέρι μου. Μου κοιμεί το χάκι στο λαιμό. Πάμε να ακολουθήσουμε. Εντάξει. Μα, ξέρω αυτά. Mm-hmm.